σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκη στο Σιδηρόκαστρο μετά τις πολύ μεγάλες ποσότητες νερού που κατεβάζει ο Χρυσοβίτης. Μετά από αρκετά χρόνια έχουμε μεγάλο όγκο νερού και πάλι που έχει φτάσει στο ύψος του δρόμου και κινδυνεύει να περάσει και να πάει στο Σιδηρόκαστρο. Έχουμε φέρει 2 μηχανήματα μεγάλα με τη συνδρομή της περιφέρειας για να μπορέσουμε να βατείνουμε την Κήτη και να εξυπηρετηθεί όλο αυτό το νερό το οποίο κατεβαίνει προς τα κάτω. Να πούμε ότι έχουμε αποκλείσει τους δρόμους που οδηγούν στην κοιλάδα του Χρυσοβίτη και από το Βαρόσι και από τη γέφυρα του Σταυρού και παρακαλούμε τους πολίτες να συνεργάζονται προς αυτή την κατεύθυνση. Επίσης, σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης έχουν κηρυχθεί και τα χωριά του ορεινού όγκου που βρίσκονται Θεά Πέτρα, Καριδοχώρη, Καπνόφυτο και Ακλαδοχώρη, όπου εκεί η νεόδμητη Ιρλανδική διάβαση πλέον δεν μπορεί να την περάσει κάποιος και μόνο τα οχήματα κάτω των 3,5 τόνων μπορούν να περάσουν από την παλιά γέφυρα. Μέχρι να εκτονωθούν τα καιρικά φαινόμενα, παρακαλούμε τους πολίτες να συμμορφωθούν με τις οδηγίες των αρχών.